διαβάζουμε τώρα, κατά την ώρα της προηγιασμένης ακολουθίας των προηγιασμένων δηλαδή τιμίων δώρων, λέγει εκεί και μία φράση σε μια ευχή. Η γλώσσα μας δηλαδή, καθαρευέτο ρημάτων απρεπών. Δηλαδή η γλώσσα μας να είναι καθαρή από απρεπή λόγια. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι, ένα από τα στοιχεία τα οποία δεν μπορούμε να ελέγξουμε είναι τα λόγια μας. Και όπως λέγει ο Άγιος Ιάκωβος ο αδελφόθεος, η γλώσσα λέει είναι ένα μικρό μέλος, είναι όμως σαν το πηδάλιο στα πλοία και σαν το χαλινάρι στα άλογα, που αν το συγκρατήσεις, μπορείς να συγκρατήσεις όλο το σώμα. Κάνει όμως και μεγάλο κακό, διότι με ένα σπίρτο από τον λόγο μας μπορούμε να κάψουμε ολόκληρο δάσος, δηλαδή να κάνουμε μεγάλο κακό. Πολλές φορές για να φανούμε άμεση, αυθόρμητοι, επικοινωνιακοί, για να αρέσουμε στους άλλους, να είμαστε μέσα στα πράγματα, πολλές φορές, αν και είμαστε χριστιανοί, λέμε πράγματα με τον λόγο μας, τα οποία δεν στέκουν. Χρησιμοποιούμε βαριές εκφράσεις. Λέμε άπρεπα λόγια. Πολλές φορές καταριόμαστε τους άλλους. Και λέγει πάλι ο Άγιος Ιάκωβος ο αδελφόθεος, δεν μπορεί, λέει, μια πηγή να βγάζει και γλυκό και αρδυρό νερό. Με το στόμα μας, λέει, ευλογούμε τον Θεό, κάνουμε την προσευχή μας. Δεν μπορεί να καταριόμαστε και τους άλλους. Και θα έλεγα και εγώ τώρα ότι δεν είναι καλό πράγμα πολιτισμένο, ευπρεπές, ευγενικό να λες τον άλλον μικρές κατάρρες καθημερινές που λέμε πολλές φορές στα παιδιά μας. Αντί να πούμε να μην μιλάμε, λέμε σκάσε, λέμε άλλα πράγματα, να μισώσεις λέμε σε μερικούς. Πράγματα τα οποία είναι πολύ βαριά. Και πολλές φορές προχωράει ο λόγος και μάλιστα αν οι γονείς που είναι και ιερά πρόσωπα θυμώσουν και βαραίνει η καρδιά τους, τότε φτάνουν να πούν εις βάρος των τέκνων τους φοβερά λόγια. Και το να διαολοστέρνουμε είναι η χειρότερη κατάρα. Το να χρησιμοποιείς τον διάβολο και να στέλνεις τον άλλο στον διάβολο είναι ό,τι χειρότερο, διότι τον στέλνεις στο χειρότερο πρόσωπο της ιστορίας και του κόσμου. Βέβαια, χειρότερο όλο η βλασφημία των θείων. Πώς φτάνει ο άνθρωπος ο οποίος δεν ανέχεται για τον εαυτό του και για τη μητέρα του, δεν ανέχεται για τη μητέρα του και τον πατέρα του, το παραγματικό και το παραμικρό λόγο, να φτάνει ο ίδιος ο άνθρωπος να υβρίζει την μητέρα του Θεού, τον Σταυρό του Κυρίου, τον Χριστό και την Παναγία και τον ουράνιο Πατέρα. Αυτό είναι τρομερό αμάρτημα και δυστυχώς στην πατρίδα μας έχουμε το θλιβερό πρωτείο να κάνουμε αυτό το αμάρτημα καθημερινό λόγο, διότι και τα σπίτια μας με βρισχές και βλασφημίες τα χτίζουμε και τα παιδιά μας τα ανατρέφουμε έτσι και ακούνε και οι μικρότεροι μέσα στο σπίτι και το στρατό μας τον εκπαιδεύουμε με βλασφημίες και τα λιμάνια και τα καράβια τα ξεφορτώνουμε με βλασφημίες και πολλές φορές μέσα στην ρήμη του λόγου και λέμε και αστεία πράγματα και επαναλαμβάνουμε τις βλασφημίες των άλλων. Η γλώσσα, τα μισά αμαρτήματα με τη γλώσσα. Φοβερό πράγμα. Και ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να κρατήσει το στόμα του, αποκαλύπτεται. Διότι λέει εκ του περισσεύματος της καρδίας λαλεί το στόμα. Φαίνεται τι έχεις μέσα σου.
άμα λες συνεχώς βρωμιές και ανέκδοτα, άμα λες πράγματα τα οποία σοκάρουν και τα οποία είναι υπονοούμενα και μολύνουν την ψυχή και την ακοή των άλλων, μου ανοίγεις ένα παράθυρο με τον λόγο σου και βλέπω τι έχεις μέσα σου. Και επίσης με τα λόγια καταλαβαίνω τι θέλεις. Ένας Άγιος άνθρωπος ομιλεί για τον Θεό. Ένας άνθρωπος που είναι βουτυγμένος στη λάσπη ομιλεί για τα χειρότερα πράγματα. Και βλέπεις και μικρά παιδιά να βρίζουν και μαθητές στα σχολεία να βρίζουν και υπαλλήλους στις δημόσιες υπηρεσίες να βρίζουν και να λένε εσχρές κουβέντες και ας λέει ο λόγος του Θεού. Εσχρολογία, βομολογία, βλασφημία, κραυγή, κακία, φιλονικία και κάθε άλλη αμαρτία να φύγει από εσάς. Ο ίδιος ο Κύριος λέει, θα δώσουμε λόγο για κάθε αργό λόγο. Τα λόγια των χριστιανών είναι θεάρεστο να είναι ευλογημένα, να είναι χαριτωμένα τα λόγια των χριστιανών, να είναι αλατισμένα, φρόνημα. Δεν υπάρχουν Άγιοι με απρόσεκτη γλώσσα. Και οι γονείς μας παλιά, άνθρωποι αγράμματοι και απλοί, πρόσεχαν. Πώς θα μιλήσεις έτσι μέσα στο σπίτι? Λένε διάφοροι ψυχολόγοι, οι οποίοι δεν καταλαβαίνουν τι τους γίνεται. Λέει πρέπει να είσαι άνετος με το παιδί σου, αυθόρμητος να τα λες όλα. Η γλώτα καθαρευέ το ρημάτων απρεπών. Δεν θα πεις κακό λόγο. Ούτε θα κατακρίνουμε, ούτε θα καταναλούμε, ούτε θα κουτσοπολεύουμε. Η γλώσσα μας θα υπηρετεί ο λόγος μας, τον Υιό και Λόγο του Θεού. Θέλεις να πεις κάτι καλό, πες. Υπάρχει μια ιστορία με τον Σοκράτη. Πήγε κάποιος γρήγορα, λέει, πρωί στο Σοκράτη και του λέει, θα σου πω κάτι. Περίμενε, του λέει. Θα περάσουμε αυτό που θα μου πεις από 3 κόσκινα. Πρώτο κόσκινο, είναι καλό αυτό που θα μου πεις. Έτσι και έτσι. Δεν το χρειάζομαι, λέει ο Σοκράτης. Είναι αληθινό. Δεν το διεκρύβωσα. Δεν το χρειάζομαι, λέει. Είναι ωφέλιμο. Όχι, λέει, δεν είναι, είναι για άλλον άνθρωπο. Δεν το θέλω. Εάν ο λόγος μας δεν είναι ούτε καλός, ούτε ωφέλιμος, ούτε αληθινός, τι να το κάνω? Γιατί καθόμαστε και λέμε όλη την ώρα? Και φτάσαμε στο σημείο και από τηλεοράσεις και πολιτικοί άνθρωποι που κάθονται δίθεν και ηγούνται του λαού και τον εκπαιδεύουν να λένε εσχρές κουβέντες και χαρακτηρισμούς άθλιους μέσα από την τηλεόραση της επίκων πάντων και εκείνα τα μεσημεριανά τα κουτσομπολίστικα 3 ώρα ολόκληρα με ανοησίες και χτιαρίες που δεν μπορεί κανείς να τα πιάσει με 2 τσάκρα. Τι κάθονται και λένε? Γιατί να μην έχουμε εκπομπές που να ωφελούν τον άνθρωπο και να βοηθούν την ψυχή του ανθρώπου να πλησιάσει προς τον Θεό? Πρόσεξε, λέει, εκ του περισσεύματος της καρδίας το στόμα λαλεί. Θα δώσεις λόγο, λέει, για κάθε σάπιο λόγο. Δεν πρέπει τα λόγια μας να είναι σάπια. Να βρωμάνε δηλαδή. Το στόμα του χριστιανού πρέπει να είναι ευωδία Χριστού. Θα δικαιωθείς, λέει, από τα λόγια σου και θα κατακριθείς από τα λόγια σου. Έλα εδώ. Τι είπες? Τίποτα δεν πάει χαμένο. Υπάρχει ένα αυτί που τα ακούει όλα, ένα χέρι που τα γράφει όλα και ένα μάτι που τα βλέπει όλα. Έτσι λοιπόν και εμείς ας έχουμε υπόψη μας αυτό και αν έχουμε πει άσχημα πράγματα ή κατάδες, αναφέρεται εκεί στο βιβλίο του πατρός Παϊσίου, καμιά φορά μπορεί να έχουμε και δίκιο και να καταραστούμε κάποιον και να πάθει κακό και μετά να το έχουμε τύψει σε όλη μας τη ζωή, γιατί είναι ανοιχτός ο ουρανός ενίοτε όταν έχουμε δικαιοσύνη. Πήγε μία, λέει, στο χωράφι με 2 άλλες να κόψουν ξύλα και δεν είχαν σκηνή να δέσουν τη ζαλί και να ζαλικωθούν και ήταν ένα αλογάκι εκεί μιας γειτόνισσας στο διπλανό χωράφι δεμένο από το ποδάρι. Να πάρουμε, λέει, είπε η μία, να πάρουμε το σκηνή. Να πάρουμε το σκηνή για να το δέσουμε, να δέσουμε τα ξύλα. Και έφυγε το ζώο και το έψαχνε οι άλλοι 2 μέρες. Και όταν πήγε και δεν το βρήκε, τι είπε? Αγανακτισμένη. Λέει, με αυτό το σκηνή να τις δέσουμε.
Και πράγματι κατεβαίνοντας στον δρόμο, αδελφοί, εκείνη η οποία είχε την ιδέα να πάρουν το σκοινί του αλόγου και δεν το σκέφτηκε καλά, παραπατάει, πέφτει, σπάει τα πόδια της, φτιάχνουν πρόχειρο φορείο με ξύλα και την δένουν με το σκοινί από τα ξύλα αυτά που ήταν το σκοινί του αλόγου. Άρα λοιπόν θα πρέπει να προσέχουμε, ούτε μπορεί να πεις άσχημα λόγια, μας ακούει ο Θεός, ούτε βλασφημίες, ούτε με κάθε 3 και λίγο το στόμα μας αντί να πιάει στο καλό, άι στην ευχή, καθόμαστε και λέμε και διαολοστέρνουμε. Ξέρετε πόσο σοβαρό πράγμα είναι αυτό? Ένας άνθρωπος ο οποίος συστηματικά διαολοστέρνει, μήνες μετά πρέπει να κοινωνήσει, δεν επιτρέπεται. Αλλά δεν συγκρατούμε τα νεύρα μας, δεν έχουμε υπομονή, με το παραμικρό αμέσως. Και λέει ένας θεολόγος πολύ ωραία, πάει, λέει, ο εργαζόμενος να ξεβιδώσει μια βίδα. Δεν ξεβιδώνει η βίδα. Νευριάζει, θυμώνει. Δεν προσπαθεί, δεν κάνει κάτι άλλο. Και μετά από λίγο, λέει, βρίζει τον Θεό και ξεβιδώνει η βίδα. Ήταν ο διάβολος επάνω, λέει, ο οποίος κράταγε καλά εκεί τη βίδα να τον αναγκάσει τον άλλον να βρίσει. Πολλές φορές μας αναγκάζει ο πονηρός μέσω τρίτων ή άλλων πραγμάτων να καταφύγουμε στην βλασφημία. Και είπαμε, τα μισά αμαρτήματα τα κάνουμε με τη γλώσσα μας και τα λόγια μας. Κατακρίνουμε, καταλαλούμε, δηλαδή κουτσομπολεύουμε, διαστήρουμε ειδήσεις, διαολοστέρνουμε, βλασφημούμε τον Θεό, ψέματα λέμε, συκοφαντούμε, άλλα πράγματα ψευδορκούμε. Πηγαίνουν πολλοί στα δικαστήρια και καταθέτουν ενόρκως επάνω στα δικαστήρια στο Ευαγγέλιο και λένε ψέματα, και βρέθηκαν πολλών ανθρώπων τα χέρια άνιωτα από τις ψευδορκίες. Έχουμε δικαστικό γεγονός που άλλος έλεγε χοντρά ψέματα με το χέρι του Ευαγγέλιο και επί τόπου κατέρευσε νεκρός. Άρα λοιπόν δεν είναι απλά πράγματα, θα πρέπει να προσέχουμε, και εκείνο το οποίο πρέπει να έχουμε στον εαυτό μας είναι με την γλώσσα μας και τον λόγο μας να δοξάζουμε τον Θεό, να τον ευχαριστούμε, να τον δοξολογούμε, να εξομολογούμαστε, η ωραιότερη χρήση της γλώσσας, να ομολογούμε. Στην Αίγυπτο πριν από χρόνια, και τώρα γίνονται πολλά πράγματα, μην κοιτάτε που δεν τα δείχνουν όλα τα κανάλια των Αθηνών, στην Αίγυπτο, στη Συρία, στη Λιβύη, σε αυτά τους χριστιανούς κυνηγούνε. Όλοι αυτοί που λένε η Αραβική Άνοιξη που έγινε πέρυσι, είχε μεταξύ των άλλων το στόχο να χτυπήσει και τους χριστιανούς. Πριν από πολλά χρόνια, αιώνες, ευρέθηκαν επί τουρκοκρατία στην Αίγυπτο μεγάλα κοφίνια με γλώσσες χριστιανών κομμένες. Γιατί? Διότι δεν διερνούνταν την πίστη τους. Ομολόγησαν τον Χριστό και τους έκοψαν τη γλώσσα. Ομολόγησαν τον Χριστό. Η ωραιότερη γλώσσα των αγγέλων είναι αυτή. Να ομολογείς τον Χριστό, να δοξάζεις τον Θεό, και εκεί που θα λες πράγματα βαριά και μαύρα πράγματα, να λέμε δόξα τον Θεό, δόξα τον Θεό. Να ωφελούμε, να υποδομούμε ο ένας τον άλλον. Πες, λέει, τον καλό λόγο, βοήθησέ τον. Ωφέλησε τον διπλανό σου άνθρωπο, έτσι ώστε αυτή η γλώσσα που τώρα θα λιώσει μέσα στο κόμμα, αλλά μαζί με το υπόλοιπο σώμα θα αναστηθεί στη Δευτέρα Παρουσία, στον ουρανό μετά των αγγέλων να δοξάζει τον Θεό, όπως λέει και ο Παύλος, πάσα γλώσσα εξομολογήσετε, και κάθε γόνατο θα γονατίσει μπροστά στον Χριστό, εμπορανίων και επιγείων και κατακτονίων, και κάθε γλώσσα πιστών ανθρώπων βαπτισμένων θα πει εις Κύριος, εις Άγιος, Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν.